Με κάτι να τα κάνουμε, βαραίνει. Είναι της γιαγιάς και της προγιαγιάς. Και δεν μπορώ να τα κάνω εγώ ό,τι θέλω. Εδώ έκανα πάρτι τις προάλλες. Η Ντέζη το έκανε το πάρτι. Και εμείς την επόμενη μέρα καθαρίσαμε με απολυμαντικό όλο το σπίτι και όλα τα κουφώματα. Ναι, αλλά εγώ χόρεψα, τραγούδισα, μέθησα και άμα γουσταρίζω σπάω για κανένα πιάτο. Εντάξει! Το σπάσα. Της προγιαγιάς. Άλλο πλάνο. Μάλιστα. Μήπως να ηρεμήσουμε λίγο? Δεν θέλω να ηρεμήσω. Τώρα θέλω να είμαι ζωηρή. Τσάκα από εδώ, τσούκα από εκεί. Το σπίτι πρέπει να είναι ευάερο και δίλιο. Νομίζετε ότι δεν μπορώ να φάω αν δεν στοιχίζω τα μαγειροπύρουνά? Όχι, κοίτα. Κοίτα. Και από εκεί μερικά. Ότι δεν μπορώ να φάω σαλάτα αν η ντομάτα δεν είναι κομμένη σε κομματάκια. Με το χάρακα. Στοιχίζω εγώ τα τρόφιμα του ψυγείου. Γιατί έχω πρόβλημα στην ερωτική μου ζωή. Όχι, όχι, μόνη σου τα λες αυτά. Μην μου το ρημάξεις στο ψυγείο. Τα μπυρόνια. Πού τα μπυρόνια? Αύριο να πάρεις μπυρόνια. Αύριο θα το γεμίσω μπυρόνια το ψυγείο. Νομίζεις ότι νιώθω μοναξιά, γι' αυτό είμαι στριμμένη? Λάθος! Απατάσαι! Απεταξάμι. Παντάξια! Μοναξιά! Νιώθω εγώ μοναξιά? Καμία μοναξιά. Εγώ είμαι γυναίκα του γλεντιού. Και δεν υπολογίζω. Έτσι το ρίχνω τον καιρό, έτσι τον αρμενίζω. Καμία σχέση. Άμα θέλω εγώ το χαλάω το ψυγείο. Κοίτα, το χάλαστα. Για δώσε μου εδώ τα αλεύρια, για δώσε μου. Έλα. Για όλες τις χρήσεις. Θα δεις χρήση που θα του κάνω. Πήγαινε. Μην κλείσεις την πόρτα του ψυγείου. Σε έφαγα. Πήγαινε. Έχεις την πόρτα γρήγορα, βοήθησε κι εσύ. Για να πάμε. Παναγία μου. Κλείσε, θα γίνει της κολάσεως. Μάλιστα. Όλα μπορώ να τα κάνω, όλα! Πάρε και αυτό, πάρε και το άλλο. Σας παρακαλώ, μην με τραβάτε, θα με υποχρεώσετε, σας παρακαλώ. Με βλέπετε με ένα άνθρωπο να πετάω αυγά στους αστυνομικούς που χάλια σας έκανε, συγγνώμη, δεν σας είδα. Μου είπε εμένα κανένας ότι περνάνε από το σπίτι μου περιπολίες όλη μέρα. Μου το είπε κανένας, σας παρακαλώ, είναι άδικο. Αχ, μην το κάνετε αυτό, μην με κλειδώνετε μέσα. Σας πω μου δεν θα φύγω, αφήστε ανοιχτά. Έχω κλειστοφοβία, σας παρακαλώ, μην το κάνετε αυτό, μην το βάλετε το λουκέτο, σας παρακαλώ. Εγώ το μόνο που ήθελα ήταν να με μοιάζω στο Μύρον Άκερμαν. Το ξέρετε το Μύρον Άκερμαν, σας παρακαλώ, με μητέρα 2 ανηλίκων παιδιών. Σας παρακαλώ, ο πατέρας σου αγνοείται, βγάλτε με έξω που αποφύγανε. Θεέ μου, τι θα κάνω. Σας παρακαλώ, βγάλτε με. Δηλαδή ξεφύγει τελείως το κομμενάκι, έτσι. Και θυμούμαι τώρα τι έγινε, δηλαδή. Ξέχασε το αποσμητικό για τις μασχάλες στο σπίτι και θα περάσει τρελό ζόρι το κομμενάκι στη φυλακή. Να σου πω, μην κοροϊδεύεις, είναι σοβαρή η κατάσταση. Τι να κάνω εγώ τώρα? Να πάρω τηλέφωνο τον Αλευρόμηλο που ξέρει δικηγόρους να τη βγάλει γρήγορα έξω? Σε παρακαλώ, τόσο. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Σε παρακαλώ. Και εμείς τι κάνουμε εδώ πέρα, αγάπη μου? Μπρίκια κολλάμε, Στο τμήμα της γειτονιάς μας δεν έχει πάει? Εκεί πέρα η αστυνομική είναι φίλοι, αγάπη μου. Κολλητάρια τα πηγαίνει τζέτ, είναι πολύ εξηγημένοι. Θα τους πω, τι έγινε ρε παιδιά τώρα? Σιγά να με κάναμε και μελέτα ένα συνάδελφο και σιγά τα αυγά. Ένα σου λέω μόνο. Σε 10 λεπτά στην έχω βγάλει έξω. Έλα μου. Τη Μαργαρίτα. Βγάλτε με έξω, σας παρακαλώ. Μην είστε αδιάφορος. Βγάλτε με έξω.